Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Τηλεονόμος και πάλι κοντά σας. Για την δημόσια εκπαίδευση θα συζητήσουμε σήμερα, καθώς μόλις ξεκίνησε η νέα σχολική χρονιά. Αφορμή για αυτή τη συζήτηση μας δίνει ο νόμος του Υπουργείου Παιδείας, που ψηφίστηκε την προηγούμενη εβδομάδα από το τρίτο θερινό τμήμα της Βουλής και προβλέπει μεταξύ άλλων την ίδρυση και οργάνωση Συμβουλίου Εθνικής Πολιτικής για την Παιδεία. Όλα αυτά θα τα δούμε με τη βοήθεια των εισηγητών του. Είναι η κυρία Ελένη Μακρύ Θεοδόρου από τη Νέα Δημοκρατία. Καλώς ήρθατε. Ο κύριος Τάσος Κουράκης από το Συνασπισμό Ριζοσπαστικής Αριστεράς. Καλώς ήρθατε. Η κυρία Μαρία Ρεπούση από τη Δημοκρατική Αριστερά, καλησπέρα σας. Και η κυρία Θεοδόρα Τζάκρη από τους Ανεξάρτητους Δημοκρατικούς Βουλευτές, καλώς ήρθατε και εσείς. Πάμε να δούμε τι είπε ο αρμόδιος υπουργός, ο κύριος Ανδρέας Λοβέρντος, στην αίθουσα της Ολομέλειας της Βουλής την προηγούμενη εβδομάδα για το συγκεκριμένο νόμο και ερχόμαστε να δούμε αναλυτικά τα θέματα. Έχουμε με τον κύριο Δερμετζόπουλο κάποιες εμπειρίες από το πόσο ακριβώς εκτιμάται από το ελληνικό πολιτικό και από το ελληνικό διοικητικό σύστημα σχετικά με την παιδεία η πρωτοβάθμια. Την θεωρώ την πιο σοβαρή βαθμίδα της εκπαίδευσης. Και δυστυχώς δεν απασχολεί συχνά, ένα. Δύο, και αυτή καθορίζεται από τις ανάγκες πολλές φορές του εκπαιδευτικού, πολιτικού και συνδικαλιστικού συστήματος και όχι από τα παιδιά. Με αποτέλεσμα, παιδάκια 8 και 9 ετών να φορτώνονται πληροφορίες που δεν μπορούν να τις εντάξουν πουθενά και να μην συμπαθούν το σχολείο, για να μην πω να μισούν το σχολείο, γιατί αυτή είναι η κατάσταση. Χώρες με πολύ καλύτερα συστήματα δεν βασανίζουν τα παιδιά των 8 και των 9 ετών μέχρι τις 10 το βράδυ. Αλλά με αυτό το θέμα θα συγκληθεί και το Εθνικό Συμβούλιο με παιδείας και αυτό το ΣΕΠΟΠ που έχει να κάνει με τους πρώην υπουργούς και όλα όσα συμβούλια υπάρχουν είτε στο Παιδαγωγικό ή στο Ινστιτούτο Εκπαιδευτικής Πολιτικής είτε γενικότερα στο Υπουργείο. Αυτό είναι και το βασικό θέμα του σχεδίου νόμου. Αυτά λοιπόν από τον κύριο Λοβέρδο και κυρία Μακρύ, ξεκινώντας από εσάς, πριν περάσουμε να δούμε τι είναι αυτό το ΣΕΠΟΠ, το Συμβούλιο, και τι φιλοδοξεί να κάνει αυτό το νέο όργανο, ποια είναι η αποστολή του, θα ήθελα να μιλήσουμε για τη νέα σχολική περίοδο που ξεκίνησε και καλή χρονιά στα παιδιά, στους μαθητές. Να δούμε, ξεκινάει ομαλά τελικά, έχουν διευθετηθεί τα ζητήματα που βλέπαμε στα δημοσιεύματα το τελευταίο διάστημα με τα κενά στις θέσεις των εκπαιδευτικών και άλλα προβλήματα με τη μεταφορά των μαθητών, ήρθε μια σχετική τροπολογία, οριακά βέβαια, έτσι, μαζί με τον αγιασμό. Σας ακούω. Καταρχάς να ευχηθούμε καλή σχολική χρονιά στους μαθητές, στους εκπαιδευτικούς, αλλά και στους γονείς, γιατί σηκώνουν ένα βαρύ φορτίο κάθε χρόνο με τις σχολικές και τις εξωσχολικές δραστηριότητες των παιδιών τους. Έχουμε δει κάθε χρόνο, όταν ξεκινάει η σχολική χρονιά, να καταγράφονται διάφορα προβλήματα. Καλό είναι κάποια στιγμή να φτάσουμε στο ιδανικό, να μην υπάρχουν ποτέ, να είναι όλα διευθετημένα, να τα έχουμε τακτοποιήσει όλα και να μην χρειαζόμαστε να κάνουμε αυτή τη συζήτηση η οποία είναι επαναλαμβανόμενη. Θεωρώ όμως ότι φέτος είναι μια χρονιά που βρίσκεται σε ένα πολύ καλό σημείο. Πάντα υπήρχε ένα πρόβλημα με τα βιβλία, με τις μεταφόρες και με το προσωπικό. Mm-hmm. Το θέμα των βιβλίων έχει λήξει για φέτος. Τουλάχιστον το 95% των σχολικών βιβλίων βρίσκονται ήδη στα σχολεία και όποιες μικρές, ό,τι υπόλοιπα υπάρχουν, όποιες εκκρεμότητες νομίζω ότι θα διευθετηθούν. Δεν εκκρεμεί κάτι ούτε ως προς την εκτύπωσή τους ούτε τίποτα. Είναι θέμα πολύ λίγων ημερών. Το θέμα του εκπαιδευτικού προσωπικού είναι ένα σοβαρότατο θέμα. Ξέρετε πολύ καλά ότι η πρώτη καταγραφή μιλούσε για 22.000 κενά, τα οποία θα καλυπτόταν από αναπληρωτές εκπαιδευτικούς. Οι τελευταίες πληροφορίες από το Υπουργείο Παιδείας μιλάνε για 16.500. Και θα υπάρξουν και άλλες προσλήψεις τον Δεκέμβριο, είπε ο κ. Λοβέρδος. Μιλάμε κενά τα οποία θα καλυφθούν από αναπληρωτές. Ναι, ναι. Και φαντάζομαι ότι θα υπάρχει και και ένα αβαντάζ αν προκύψουν κενά, γιατί mm-hmm. πάντα προκύπτουν. Μην ξεχνάμε ότι η εκπαίδευση είναι μια διαδικασία ενεργή. Υπάρχουν άνθρωποι πάρα πολλοί που εμπλέκονται. Και είναι λογικό να υπάρχουν κενά ξαφνικά μέσα στη χρονιά, είτε από άδειες αναρωτικές, είτε από άδειες εγκυμοσύνης, τα οποία και αυτά πρέπει να είναι μέσα στην... Ναι. Ωστόσο, η μεταφορά των μαθητών είναι ένα πρόβλημα που τους λίγο, ζούμε να ολοκληρώσω λίγο μόνο. Το πρόβλημα το μεγάλο υπάρχει στο ότι δεν έχουμε μόνιμους διορισμούς
σε μεγάλο εύρος, έτσι ώστε να καλυφθούν αυτά τα κενά. Mm-hmm. Και αυτό είναι ένα ζήτημα που πρέπει να το αντιμετωπίσουμε. Πρέπει να εφαρμοστεί ο νόμος του 1:5 ή 1:10. Το 1:10 δεν θα καλύψει, ούτε το 1:5 θα καλύψει όταν μιλάμε για τόσα πολλά κενά. Όμως πρέπει να γίνει επιτέλους ένας διαγωνισμός, να μπορέσουμε να έχουμε μεγαλύτερη κάλυψη mm-hmm. και από εκεί και πέρα και τα υπόλοιπα με τους αναπληρωτές. Αναφερθήκατε στη μεταφορά ναι, μαθητών. Ναι, και επέλεξαν και έχει κατατεθεί και ψηφιστεί σε άλλο νόμο η συγκεκριμένη τροπολογία, αλλά αφορά τα σχολιά μας και πρέπει να το ξέρουν οι γονείς και οι μαθητές, να την παρουσιάσουμε σήμερα και να πούμε τι προβλέπει αυτή η τροπολογία. Εντάχει δηλαδή ότι ρυθμίζεται το θέμα της μεταφοράς των μαθητών, αλλά είναι κάθε χρόνο η ίδια ιστορία και κάθε χρόνο έρχεται να ρυθμιστεί οριακά, πολλές φορές και μετά την έναρξη. Η μεταφορά μαθητών από μόνη της είναι μια πολύ δύσκολη διαδικασία. Σκεφτείτε ότι είναι χιλιάδες τα παιδιά που μεταφέρονται. Είναι παιδιά που μεταφέρονται εντός του ίδιου νόμου. Υπάρχουν παιδιά που μεταφέρονται εκτός νόμου. Γιατί το πλησιότερο σχολείο του δικού του νόμου είναι πιο μακριά. Να σου πω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα της περιοχής μου. Υπάρχει ένα χωριό στο νομό Λαρίσης, η Σκοπιά, η οποία το κοντινότερο σχολείο του νομού Λαρίσης είναι 35 χιλιόμετρα, γίνεται Φάρσαλα. Όμως ο Δομοκός που ανήκει στη Φθιώτιδα είναι μόλις 12 χιλιόμετρα. Δεν είναι λογικό τα παιδιά να κινηθούν σε λιγότερα χιλιόμετρα σε ένα πιο βατό οδικό δίκτυο? Ωστόσο, βλέπετε δηλαδή πόσο περίπλοκο είναι. Είχαμε το πρόβλημα της χιλιομετρικής απόστασης που έμπαινε σαν όριο. Μιλάω για την Αττική, έμπαινε σαν όριο χιλιομετρική απόσταση. Δηλαδή εξαιρούσε κάποιους μαθητές από το δικαίωμά τους να μεταφερθούν με ασφάλεια. Σωστά. Έγκαιρα και χωρίς να επιβαρύνονται οι γονείς, οι οποίοι πρέπει να πάνε και στη δουλειά τους. Συνεχίζουν να έχουν δουλειά. Είναι μόνο το ένα περίπλοκο θέμα. Όμως αυτό για να αντιμετωπιστεί, υπάρχουν συγκεκριμένες διαδικασίες, υπάρχουν θεσμοθετημένες διαδικασίες. Απλά αυτές οι διαδικασίες πρέπει να γίνονται πάρα πολύ έγκαιρα. Για να γίνει ένας διαγωνισμός, πρέπει να έχει κάποιο εύρος ημερών, γιατί έτσι προβλέπεται. Είναι διεθνής διαγωνισμός, γιατί μιλάμε για πάρα πολλά χρήματα. Αν δεν ξεκινήσει, εγώ αντιμετώπισα αυτό το θέμα ως αντινομάρχη στο νομό mm-hmm. μου και το ξέρω πάρα πολύ καλά. Ξεκινούσαμε τους διαγωνισμούς από το Φεβρουάριο για να υπάρχει ο κατάλληλος χρόνος να ολοκληρωθούν για να μην φτάσουμε στο σημείο να υπάρχουν κενά. Και υπάρχουν περιφερειακές ενότητες και αυτή τη στιγμή που έχουν κάνει όλες τις απαραίτητες διαδικασίες και δεν έχουν πρόβλημα. Υπάρχουν όμως πάρα πολλοί που δεν το έχουν ολοκληρώσει, mm-hmm. Δεν έχουν ολοκληρωθεί οι διαγωνισμοί οι διεθνείς, δεν έχουν ολοκληρωθεί οι πρόχειροι. Έτσι λοιπόν το Υπουργείο Εσωτερικών κατέθεσε αυτή την τροπολογία για να αντιμετωπιστεί και πάμε σε μια διαπραγμάτευση mm-hmm. για να λυθεί το πρόβλημα. Για να λυθεί η πολιτεία και το Υπουργείο το και όλοι μας mm-hmm. αυτό που θέλουμε είναι να μην μείνουν τα παιδιά στο δρόμο και δεν υπάρχει περίπτωση να μείνει κανένα παιδί στο δρόμο. Μάλιστα. Όλα θα πάνε στα σχολεία τους με το καλύτερο δυνατό τρόπο. Και πρέπει να πούμε ότι η μεταφορά μαθητών είναι ένα πολυδάπανο έργο. Να πούμε ότι το 2010 μιλούσαμε για 200 εκατομμύρια που στήχησε. Πέρυσι η μεταφορά μαθητών στήχησε 160 εκατομμύρια και φέτος, για αυτή τη σχολική χρονιά που θα διανύσουμε, mm-hmm. πρέπει με 140 εκατομμύρια να μεταφερθούν όλα τα παιδιά. Mm-hmm. Και ξέρετε ότι εκτός τα παιδιά των γενικών σχολείων υπάρχουν τα παιδιά των ειδικών σχολείων και τα μουσικά, και τα παιδιά φυσικά, που είναι στα μουσικά σχολεία. Ναι. Πριν περάσουμε στον τίτλο του νομοσχεδίου, να ακούσω από τα υπόλοιπα κόμματα μια πρώτη προσέγγιση στην φετινή σχολική χρονιά, κύριε Κουράκη, και στα προβλήματα πώς τα βλέπετε εσείς και αν θεωρείτε ότι ομαλοποιούνται. Καταρχήν πρέπει να πούμε ότι στην περσινή χρονιά είχαμε χαμένες πάρα πολλές διδακτικές ώρες. Υπολογίζω γύρω στις 35.000 διδακτικές ώρες που δεν γίνανε επειδή υπήρξαν κενά στα σχολεία. Επομένως ξεκινάμε με αυτό το handicap, με αυτό το αρνητικό θα έλεγα, mm-hmm. Την αρνητική κληρονομιά από πέρυσι. Φέτο είχαμε το παράδοξο ο κύριος Λοβέρδος σε όλους τους τόνους, σε πάρα πολλές συνεντεύξεις, να δηλώνει ότι υπάρχουν 22.000 κενά εκπαιδευτικών. Mm-hmm. Ξαφνικά πριν από μια εβδομάδα, με ένα θαύμα, δεν ξέρω με ποιο τρόπο, αυτά 22.000 κενά γίνανε 16.500 κενά. Και ενώ διαβεβαίωνε σε όλους τους τόνους ότι έχει εξασφαλίσει 19.500 πιστώσεις για 19.500 εκπαιδευτικούς, περιέργως αυτές οι πιστώσεις δεν αναφέρονται πια, με αποτέλεσμα να έχουν εξασφαλιστεί οι διορισμοί 2.995 εκπαιδευτικών, από τους οποίους οι 400 τόσους στην μέση εκπαίδευση. Δηλαδή βρισκόμαστε σε μια κατάσταση κάθε άλλο παρά ευχάριστη θα έλεγα, και επιπλέον έχουν γίνει και άλλα πράγματα.
ο κύριος Λοβέρδος να αναγνωρίζει ότι χρειάζονται επιγόντως 10.000 διορισμοί μονίμων και μας είπε επίσης όλους τους τόνους, διαβεβαιώνοντας και μετά από πρόκληση και δική μου μέσα στη Βουλή, ότι έχει συνοηθεί με τον κύριο Μητσοτάκη ώστε να δοθούν αυτές οι πιστώσεις, ώστε να κάνει διαγωνισμό του ΑΣΕΠ. Ουδέν ψευδέστερο και τίποτα σταθερό σε αυτή την ιστορία. Δεν υπάρχει καμία διαβεβαίωση από τον κύριο Μητσοτάκη. Ο κύριος Μητσοτάκης πρέπει να έχει προβεί σε απολύσεις σύμφωνα με τις εντολές της Τρόικα 16.500, 15.000 μέχρι το τέλος του χρόνου. Του υπολείπονται 6.500 απολύσεις. Όταν έχει να πουλήσει 6.500 δημοσίους υπαλλήλους, καταλαβαίνετε ότι σε καμία περίπτωση δεν θα δώσει 10.000 θέσεις. Τελικώς, κατά τη δική σας εκτίμηση, η φετινή σχολική χρονιά θα είναι πιο δύσκολη ή καλύτερη από πέρυσι? Θα είναι υπονοευμένη εξ αρχής, καθώς υπάρχουν πάρα πολλά διδακτικά κενά. Και πρέπει να πω ότι υπάρχει μια πολύ μεγάλη, ένα μεγάλο αριθμό εκπαιδευτικών που βγαίνουν στη σύνταξη. Και αυτός ο αριθμός είναι 5 με 6.000 εκπαιδευτικοί στη σύνταξη. Ναι, το έχει πει και η Ομοσπονδία των. Τι γίνεται απέναντι σε αυτό? Απέναντι σε αυτό υπάρχουν διάφοροι. Το Υπουργείο έχει μέσω της κυρίας Διαμαντοπούλου, του κυρίου Ραβανιτόπουλου και μια πολιτική που συνεχίζει ο κύριος Λοβέρδος, διάφορους τρόπους να αντιμετωπίσει αυτά τα κενά που δεν διορίζει εξαιτίας μνημονιακής πολιτικής. Αυτά είναι οι συγχωνεύσεις και το κλείσιμο σχολείων. Να θυμίσουμε ότι 2.000 σχολεία εξαφανίστηκαν από το χάρτη την περίοδο 2010-2014. Έχει αυξηθεί ο αριθμός των μαθητών ανατάξει, άρα λιγότερη εκπαιδευτική, και επιπλέον έχουμε αύξηση του ωραρίου των καθηγητών. Μάλιστα. Έχουμε δηλαδή ένα τοπίο το οποίο συντείνει στη μείωση των προσλήψεων, και μάλιστα ο κύριος Ροβέρδος, σε αυτό νομίζω ότι έχει δίκιο η κυρία Μακρύ, σε αυτό μόνο θα συμφωνήσω μαζί της, ότι αντί να πάμε με μονίμους εκπαιδευτικούς, πάμε με αναπληρωτές, δηλαδή έχει αναστραφεί η αναλογία μονίμων αναπληρωτών, ενώ οι αναπληρωτές πραγματικά είναι για να καλύπτουν ορισμένα κενά τα οποία προκύπτουν έστω την τελευταία στιγμή από λόγους υγείας και άλλα. Τελικώς πάμε να λειτουργήσουμε το σχολείο μόνο με αναπληρωτές και μάλιστα με μειωμένο αριθμό αναπληρωτών. Ο διπλασιασμός της μοριοδότησης των εκπαιδευτικών ώστε να στελεχώσουν τα σχολεία σε απομακρυσμένες περιοχές, προβλέπεται στον συγκεκριμένο νόμο, θα βοηθήσει? Κοιτάξτε, υπάρχει και το θέμα του μισθού τους για να μπορέσουν να ανταποκριθούν σε αυξημένες ανάγκες. Δίνεις απλώς μοριοδότηση χωρίς να αυξάνεις το ποσό με το οποίο πρέπει να ζήσει ο εκπαιδευτικός, καταλαβαίνετε ότι είναι ένα δώρο άδωρο. Δηλαδή, ναι, μεν μπορώ να χρησιμοποιήσω τη μοριοδότηση σε μελλοντικό διορισμό, αλλά δεν ξέρω αν θα μπορώ να ζήσω μέχρι τότε, να νοικιάσω σπίτι, να κινηθώ, να έχω τα προσωπικά μέρη. Δηλαδή, αν δεν τσοντάρουν οι οικογένειες στους εκπαιδευτικούς αυτούς, δεν μπορούν να ζήσουν. Καταλαβαίνετε ότι αυτό οδηγεί σε μια πολύ μεγάλη υποβάθμιση της έννοιας του εκπαιδευτικού. Η μεταφορά των μαθητών και τώρα. Και όσον αφορά τη μεταφορά, ναι, είπε η κυρία Μακρύ και σωστά ότι με 140 εκατομμύρια θα πρέπει να βολευτούν. Καταλαβαίνετε ότι πρώτα λέμε το κουστούμι που έχουμε και μετά να βάλουμε μέσα το παιδί. Δηλαδή, πρώτα λέμε ότι έχουμε αυτά τα λεφτά και με αυτά τα λεφτά θα πρέπει να γίνουν μεταφορές και κόψτε το λαιμό σας. Καταλαβαίνετε ότι δεν μπορεί να προχωρήσει έτσι μια διαδικασία. Ενώ θα πρέπει να ξεκινάμε το τι ανάγκες έχουμε για να καλυφθεί η μεταφορά των μαθητών και με βάση αυτό να δούμε τι ποσό και από πού θα το εξασφαλίσουμε. Mm-hmm. Δεν μπορεί να ξεκινάει ότι τώρα κοιτάξτε, το πρόβλημα επιλύεται για ένα διάστημα. Θα πρέπει να βρεθεί μια συνολική λύση. Προφανώς πρέπει να βρεθεί όχι μόνο συνολική λύση, και έγκαιρα. Ναι. Και αυτό το πράγμα πρέπει να προβλέπεται από κάποια διαδικασία. Θα σου πω ένα παράδειγμα. Έφερε μια διάταξη προχθές ο κύριος Λοβέρδος και λέει ότι προκειμένου να εξασφαλίσουμε τη μισθοδοσία των αναπληρωτών, θα πρέπει αυτό το ποσό, επειδή δεν το έχουμε και δεν το έχουμε προβλέψει στον κρατικό προϋπολογισμό, να τα πάρουμε από τις δημόσιες επενδύσεις του Υπουργείου Παιδείας. Αυτό σημαίνει ότι οι δημόσιες επενδύσεις που ήταν να γίνουν σχολιά, νηπιαγωγεία και άλλες ανάγκες δεν θα γίνουν για να μπορέσουν να πληρωθούν οι αναπληρωτές. Καταλαβαίνετε ότι αυτό δεν είναι εκπαιδευτική πολιτική, είναι ένα άρπα κόλλα το οποίο γίνεται προκειμένου να προσαρμοστεί η πολιτική της εκπαίδευσης και της παιδείας γενικότερα μέσα στις δεδομένες μνημονιακές δεσμεύσεις. Τι λέτε, κυρία Ρεπούση, πρέπει να κόψουμε από ένα κονδύλι, να πάμε σε ένα άλλο, να μπαλώσουμε ένα πρόβλημα, μετά προκύπτει ένα άλλο κενό? Να σας πω, έχουν γίνει πάρα πολλές περικοπές στην εκπαίδευση και στην υγεία. Μερικές από αυτές, ας πούμε, για το θέμα της μεταφοράς των μαθητών, θα φέρω ένα παράδειγμα. Η μεταφορά των μαθητών χρειαζόταν εξορθολογισμό. Η δαπάνη ήταν πάρα πολύ μεγάλη, γιατί υπάκουε σε συμβάσεις μιας άλλης εποχής. Δηλαδή, δεν σημαίνει η μείωση των δαπανών για τη μεταφορά των μαθητών, δεν σημαίνει ότι θα έχουμε και χειρότερη υπηρεσία.
Μα όταν έχεις έναν άγωνο διαγωνισμό. Ένα λεπτό. Επειδή λεωφορείο σου λένε δεν με συμφέρει να το αναλάβω δει, το έργο. Έχω δει τις συμβάσεις, τις παλιές συμβάσεις. Και μερικές, βέβαια, το κράτος δεν τους πλήρωνε. Και οι άνθρωποι αυτοί έκαναν σύμβαση με το κράτος στη βάση του ότι δεν θα πάρουν τα χρήματά τους και θα τα πάρουν μετά από 1 και 2 χρόνια. Αλλά ήταν υπερβολικές. Ήταν υπερβολικές, δηλαδή το κράτος. Πρέπει να δει, για παράδειγμα, είναι δικαίωμα στη γνώση όλων των παιδιών όπου και να μένουν. Η μεταφορά τους στο σχολείο είναι. Πρέπει να απαντήσουμε όλα τα πολιτικά κόμματα με σαφήνεια ότι αυτό και να στοιχίζει θα πρέπει το παιδί να μπορεί να πηγαίνει σχολείο. Χωρίς όρους, προϋποθέσεις, γεωμετρικές αποστάσεις κτλ. Αλλά πρέπει να δει συνολικά το δίκτυο των μεταφορών. Γιατί, για παράδειγμα, κάποιες συμβάσεις που είχα τη δυνατότητα να δω συνέφερε περισσότερο στην πολιτεία να έχει ταξί το παιδί παρά να έχει ένα σχολικό λεωφορείο το οποίο θα πηγαίνει έρχεται για ένα παιδί. Ναι. Αυτά πρέπει να τα δούμε. Πρέπει να τα δούμε. Αν συμφωνήσουμε ότι η μεταφορά των μαθητών είναι αναγκαία, δεν τη συζητάμε, από εκεί και πέρα να δούμε με ποιο τρόπο μπορεί να γίνει καλύτερα, έτσι ώστε όλα τα παιδιά να πηγαίνουν με ασφάλεια στο σχολείο τους και το κράτος να εξορθολογήσει αυτή τη δαπάνη. Mm-hmm. Αυτό σε σχέση με τη μεταφορά των μαθητών. Κενά τώρα. Ένα λεπτό, θα και πω λίξη, και για τα κενά. Ναι. Το θέμα της παιδείας, οι δαπάνες για την εκπαίδευση και την υγεία, θα πρέπει να υπαχθούν σε μια συλλογιστική ότι δεν μπορούμε να έχουμε μέλλον σε αυτή τη χώρα αν δεν επενδύσουμε στην εκπαίδευση. Δεν γίνεται. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή λέμε για τα σχολεία και τα κενά. Τα πανεπιστήμια, ξέρετε πόσα κενά έχουν. Σε ένα τριτοβάθμια εκπαίδευση χρειάζεται εξειδικευμένη γνώση. Mm-hmm. Δεν μπορεί να έχεις ένα τμήμα που να θεραπεύεις ένα συγκεκριμένο επιστημονικό αντικείμενο και να σου λείπουν βασικές ειδικότητες στο εν λόγω επιστημονικό αντικείμενο. Ναι. Δεν παρέχει στην παιδεία που είναι δικαίωμα του κάθε πολίτη και απαραίτητος όρος για την ανάπτυξη της χώρας. Άρα, δηλαδή, οι δαπάνες για την παιδεία μειώνονται, αλλά πρέπει να δούμε τελικά τι παιδεία παρέχεται. Έρχομαι τώρα στα κενά. Η μείωση των κενών έγινε με τον τρόπο που είπε ο κ. Κουράκης, αλλά έγινε και με έναν άλλο τρόπο. Ακούστε. Δεύτερες και τρίτες αναθέσεις μαθημάτων. Ναι. Δηλαδή τώρα εχθές νομίζω αναπληρώνει τα κενά των καθηγητών των μαθηματικών με τους καθηγητές της πληροφορικής. Ναι. Είναι καλό αυτό ή κακό? Εγώ θα πω ότι για τους καθηγητές της πληροφορικής που έχουν και πτυχίο μαθηματικού είναι εντάξει να διδάξει μαθηματικά. Mm-hmm. Αλλά δεν μπορεί να πάρεις μια ειδικότητα αν πούμε τα μαθηματικά είναι βασικό μάθημα για την ανάπτυξη της σκέψης του παιδιού. Ναι, να πάρεις ένα πληροφορικό που έχει διδαχθεί άλλο πράγμα, που δεν έχει πτυχίο μαθηματικό και να τον εβάλεις να κάνει μαθηματικά. Δεν είναι επαρκής. Πολύ περισσότερο αν είναι να κάνει μαθηματικά στο λύκειο. Ναι. Δηλαδή, με τη δεύτερη και την τρίτη ανάθεση έχουμε μείωση των κενών, mm-hmm. η οποία όμως συνεπάγεται την υποβάθμιση της παρεχόμενης παιδείας. Και αυτά πρέπει να τα δούμε. Mm-hmm. Δεν μπορεί, ας πούμε, στο λύκειο που έχουμε. Γιατί εντάξει, στο δημοτικό έχουμε ένα πολυτάλαντο και πολυθυματικό εκπαιδευτικό, ο οποίος μπορεί να διδάξει διαφορετικά αντικείμενα. Στο γυμνάσιο, άντε η δεύτερη ανάθεση, αλλά στο λύκειο. Χρειαζόμαστε τις ειδικότητες. Μάλιστα, εννοείται. Λοιπόν, ετοιμάζονται τα παιδιά για το. Άρα λοιπόν, να μην κάνουμε τα χειρακτηλουργίες για να φαίνονται μειωμένα τα κενά, ενώ στην πραγματικότητα έχουμε πάρα πολλά κενά. Για τη διπλή μοριοδότηση, τι λέτε? Εγώ συμφωνώ απολύτως. Θα έλεγα ότι είναι απαραίτητο να συνδυαστεί με μια πολιτική του κράτους ενίσχυσης του εκπαιδευτικού. Μπορεί να πάει ένας εκπαιδευτικός και να ζήσει σε μια περιοχή με 650 ευρώ, αν χρειάζεται να νοικιάσει σπίτι, να φάει, να μετακινηθεί κάποιες φορές. Μερικές φορές τοποθετούνται οι εκπαιδευτικοί και θέλουν 10 και 20 ευρώ την ημέρα για να πάνε από το μέρος που μένουν στα σχολεία, γιατί δεν είναι ένα. Προσέξτε, ναι, τοποθετείτε το γνωρίζω, κάπου το και πρέπει να πάει σε 3-4 σχολεία που καμιά φορά η απόσταση μεταξύ τους είναι πάρα πολύ μεγάλη. Δεν είναι δυνατόν δηλαδή να χρηματοδοτεί ο εργαζόμενος τη θέση της απασχόλησης για να πάρει μετά από 2 και 3 χρόνια μετάθεση. Εμείς ως Δημοκρατική Αριστερά είπαμε στον Υπουργό ότι σε συνεργασία με την τοπική αυτοδιοίκηση θα πρέπει να δίνει και καταλήμματα στους ανθρώπους αυτούς. Μάλιστα. Κυρίως όταν έχουμε να κάνουμε με τουριστικές περιοχές που τα ενίκια είναι πάρα πολύ ψηλά, δεν μπορούν οι άνθρωποι να μείνουν σε αυτές τις περιοχές. Ή αναγκάζονται να ξεσπιτωθούν από το μήνα Μάη και μετά, γιατί αυτά αντικιάζονται και άρα δεν μπορούν να τα κρατήσουν οι εκπαιδευτικοί. Έχουμε λοιπόν πολύ σοβαρά πρακτικά προβλήματα, για να μην μιλήσουμε για τα μεγάλα προβλήματα της εκπαίδευσης, που υπερβαίνουν αυτά τα πρακτικά και μας κατατάσσουν
σε πολύ χαμηλή θέση. Μάλιστα. Στην αξιολόγηση των εκπαιδευτικών συστημάτων στο σύγχρονο κόσμο. Μάλιστα. Να ζητήσω το σχόλιο τώρα της κυρίας Τζάκρη. Αν θέλετε να ξεκινήσουμε από το θέμα της διπλής μοριοδότησης και το θέμα που έθιξε η κυρία Ρεπούση της διαμονής των εκπαιδευτικών σε απομακρυσμένες περιοχές δεδομένου του χαμηλού μισθού. Καταρχήν εκτιμώ ότι η ρύθμιση η οποία έγινε από το νομοσχέδιο το οποίο συζητάμε σήμερα είναι ένα μισό βήμα προς την ορθή κατεύθυνση. Δηλαδή αναγνωρίστηκε η μοριοδότηση, αναγνωρίζεται η μοριοδότηση των εκπαιδευτικών που υπηρετούν σε παραμεθόριες, δυσπρόσιτες και γενικά απομακρυσμένες περιοχές της πατρίδας μας, κάτι που δεν συνέβαινε το προηγούμενο χρονικό διάστημα, δηλαδή από το 2010 μέχρι το 2014. Είναι, θα έλεγα μάλιστα, ενδεικτική η πολιτική που ακολουθήθηκε και της λανθασμένης αντίληψης που δίναμε το χρονικό αυτό διάστημα στην έννοια της ίδιας της μεταρρύθμισης. Ναι. Οτιδήποτε δηλαδή εξαιρούνταν από μια ισοπεδωτική λογική και εντάσσονταν σε μια λογική εξαιρέσεων, δικαιολογημένων εξαιρέσεων, θεωρούνταν ότι εν πάση περιπτώσει ήταν κακό. Να πω εδώ επομένως ότι έγινε αυτή η αποκατάσταση της αδικίας, ναι, και της ισότητας στην προκειμένη περίπτωση με την αναγνώριση της μοριοδότησης. Γιατί όπως και να το κάνουμε, κυρία Κουλούρη, είναι διαφορετικό να υπηρετεί ένας εκπαιδευτικός σε μια απομακρυσμένη δυσπρόσιτη περιοχή ή στο Καστελόριζο ή στα Κομακοχώρια, όπως αντιλαμβάνεστε. Και χρειάζεται κάποιο κίνητρο και κάποια το να υπηρετεί διευκόλυνση. Στα μεγάλα αστικά κέντρα και στο κέντρο της Αθήνας, στο Χαλάνδρη, στην Κηφισιά. Επομένως, εκτιμώ ότι είναι μια αποκατάσταση της αδικίας και της ισότητας και μπας ρητώσει μια στρεβλής αντίληψη ισότητας που έχει επικρατήσει μέχρι τώρα. Βεβαίως υπάρχουν ζητήματα και μάλιστα το πολιτικό σύστημα μέχρι τώρα λειτουργώντας ως εκρεμές. Αυτό ακριβώς έκανε. Δηλαδή, πήγαμε από μια λογική όπου υπήρχαν ξεχωριστές μοριοδοτήσεις για οτιδήποτε γίνονταν απομακρυσμένα ή, εν πάση περιπτώσει, εκτός των ορίων της μονίμου διαμονής του εκπαιδευτικού. Πήγαμε σε μια λογική όπου πραγματικά ισοπαίδωσης και δεν υπήρχε τίποτα απολύτως. Δηλαδή. Ακριβώς. Εκτιμώ ότι το πρόβλημα διαρρήγνει το πολιτικό σύστημα ξαφνικά τα γεμάτια του, γιατί δεν μπορούσε ακριβώς να στελεχώσει σχολεία σε απομακρυσμένες δυσπρόσιτες νησιωτικές περιοχές ή, αν θέλετε, και εθνικά ευαίσθητες περιοχές. Και υπήρχε ένα πολύ μεγάλο ζήτημα για την ποιότητα των παρεχόμενων υπηρεσιών. Ουσιαστικά υπήρχε ανυπαρξία παρεχόμενων υπηρεσιών. Εκτιμώ επομένως ότι δίνεται και ένα κίνητρο στους εκπαιδευτικούς να φοιτήσουν, να υπηρεστήσουν σε αυτές τις περιοχές και συγκεντρώνοντας μόρια κάποια στιγμή να έρθουν και στον τόπο της μόνιμης διαμονής τους. Μια δυνατότητα την οποία την είχαμε αποκλείσει τα προηγούμενα χρόνια σε αυτή τη στεβλή λογική που σας είπα προηγουμένως. Βεβαίως εκτιμώ ότι ο βασικός μισθός που δίνεται στους ανθρώπους αυτούς δεν μπορεί να καλύψει ούτε τις στοιχειώδεις δαπάνες διαβίωσης. Σήμερα οι οικογένειες, κύριε Κουλούρη, δεν μπορούν να στηρίζουν ούτε τη μία στέγη. Φανταστείτε τι γίνεται στην περίπτωση που θα πρέπει να διατηρούν ένα δεύτερο σπίτι για τις ίδιες οικογένειες. Αντιλαμβάνεστε, τα προβλήματα είναι τεράστια. Εγώ ακούω με πολύ μεγάλη προσοχή το ενδεχόμενο, την πρόταση που κατατίθεται να μπορέσει να εξασφαλιστεί διαμονή και κατάλημα στους εκπαιδευτικούς που ακριβώς καλούνται να υπηρετήσουν στις τέτοιες περιοχές. Εκτιμώ ότι σε συνεργασία με την τοπική αυτοδιοίκηση αυτός ο στόχος μπορεί να επιτευχθεί τα επόμενα χρόνια. Λυπάμαι που δεν έγιναν προσπάθειες μέχρι τώρα για να μπορέσει να γίνει, αν θέλετε, μια τακτοποίηση προς την κατεύθυνση αυτή. Εκτιμώ όμως ότι το βήμα που έγινε με την αναδρομική αναγνώριση της μοριοδότησης, της διπλής μοριοδότησης των ανθρώπων που έχουν υπηρετήσει σε αυτές τις περιοχές από το 2012 και μετά, ότι είναι, σας είπα, η μισή αποκατάσταση. Το μισό βήμα προς την. Υπάρχει δρόμος ακόμα. Ναι. Πολλοί άνθρωποι θα προσφύγουν και στα δικαστήρια ακόμα για να γνωρίσουν την προϋπηρεσία που προσέφεραν το 2010 μέχρι το 2012. Σε κάθε περίπτωση, όμως, είναι μια έτσι, πολιτική προς την ορθή κατεύθυνση. Μακάρι να συνέβαινε και το προηγούμενο χρονικό διάστημα. Τώρα η μεταφορά των μαθητών, κυρία Τζάκρη, γιατί πάλι έφτασε στο όριο για να διευθετηθεί γνωστή το ζήτημα? Έχει να κάνει και με τις εκλογές, τις αυτοδιοικητικές και την καθυστέρηση στην ανάληψη καθηκόντων, λένε και αυτό, αλλά γινόταν και τα προηγούμενα χρόνια. Δεν είναι κάτι που συμβαίνει για πρώτη φορά. Κοιτάξτε, καταρχήν η Βουλή έχει κληθεί τα τελευταία δύο χρόνια, ακριβώς με τροπολογίες που ψηφίζει σε άσχετα νομοσχέδια, να δώσει παράταση ακριβώς σε αυτές τις, στους διαγωνισμούς που δεν έχουν κηρυχθεί άγωνοι. Ξέρετε, οι διαγωνιστικές διαδικασίες στους διεθνούς διαγωνισμούς είναι χρονοβόρες. Τηρούνται διατυπώσεις οι οποίες σε κάθε περίπτωση δεν οδηγούν εύκολα στον ανάδοχο, στην ανακήρυξη του αναδόχου. Και ξεκίνησα σε κάποιες νομαρχιακές αυτοδιοικήσεις αργά. Ναι. Επομένως, επειδή ακριβώς δεν έχουν ολοκληρωθεί οι διαγωνιστικές διαδικασίες που εμένα
είναι ανταγωνιστικές και τίνουν στον εξορθολογισμό της δαπάνης που έχει δοθεί, που δίνεται για το μεταφορικό κόστος της μεταφοράς, του τεράστιου έργου που λέγεται μεταφορά, σχολική μεταφορά. Άρα δεν χάνουν, λέτε. Δεν χάνουν από αυτές τις συμβάσεις. Σε κάθε περίπτωση κερδίζουν μέσα από ανταγωνιστικές διαδικασίες, οι οποίες βεβαίως θα έπρεπε να έχουν ολοκληρωθεί νωρίτερα και πολλό δε μάλλον να έχουν ολοκληρωθεί πριν την έναρξη της σχολικής χρονιάς. Να πω βεβαίως εδώ ότι εγώ συμφωνώ με την άποψη της κυρίας Ρεπούση ότι οι δαπάνες που δίνονταν για το μεταφορικό έργο και δίκαιες τις σχολικές μεταφορές τα προηγούμενα χρόνια, την εποχή των παχαίων αγελάδων, ακριβώς επειδή υπήρχαν και οι καθυστερήσεις στην εκταμείευση, νομίζω ότι περιείχαν εντός αυτών και αν θέλετε, μια ιδέα, μια αντίληψη ανατοκισμού προς ανθρώπους αυτού που ήταν οι τελικοί δικαιούχοι. Και βεβαίως δεν ήταν καθόλου ανταγωνιστικές στην διαδικασία των απευθείας αναθέσεων. Άρα συμφωνείτε με τον εξορθολογισμό. Νομίζω είναι ότι σαφές. Το κόστος θα έπρεπε να εξορθολογιστεί εδώ και πολλά και χρόνια. Πολλό δε μάλλον σε μια λογική μνημονίου που νομίζω ότι όλοι μας συμφωνούσαν. Αν έκαναν κάτι τα μνημόνια, ήταν προς τη λογική ότι σε κάποιες περιπτώσεις εξορθολογίστηκαν κάποιες δαπάνες υπερβολικές. Και υπήρχε βεβαίως και η ποιότητα των παρεχόμενων υπηρεσιών. Ένας ήταν ο μεταφορέας μέχρι τώρα, μπαίνουν κι άλλοι. Παίχτες, αν θέλετε, στο παιχνίδι. Ο ανταγωνισμός βοηθάει πάντα προς την κατεύθυνση, όπως είπα προηγουμένως, ακόμη και της αναβάθμισης των παρεχόμενων υπηρεσιών. Ναι. Και χώρους εξορθολογισμός εδώ, και ορθά γίνεται, και ορθά θα γίνει, όπως αντιλαμβάνεστε. Εγώ δεν μένω στη λογική ότι να βάλουμε ένα μαξιμαλιστικό στόχο 160.000 εκατομμυρίων ή, εν πάση περιπτώσει, 200 εκατομμυρίων και άλλα. Να αποτυπωθούν οι ανάγκες. Εκτιμώ ότι αυτό είναι κατά περίπτωση κατά υπόθεση και πώς διαμορφώνονται από τις ανταγωνιστικές διαδικασίες των διεθνών διαγωνισμών. Εκτιμώ ότι κανένας δεν θα έρθει να συμμετάσχει σε ένα διαγωνισμό το οποίο. Για να αναλάβει, ας πούμε, ένα επιμύθιο το οποίο εκτιμάται δεν το συμφέρει έτσι, σε καμία των περιπτώσεων. Πάντως δεν κυρίσσονται άγονται οι διαγωνισμοί αυτοί, αργούν απλά οι διαγωνιστικές διαδικασίες. Βέβαια, να πω τώρα εδώ κάτι. Το στίχημα για την εθνική πολιτική, αν θέλετε. Θα το πούμε σε λίγο αυτό, γιατί θέλω να δω και αυτό για τον εκάστοτε υπουργό. Θέλω να σας πω μόνο είναι το χτύπημα του πρώτου κουδουνιού. Σήμερα είναι η πρώτη μέρα έναρξης των σχολικών μαθημάτων. Χτύπησαν τα κουδουνία για τον αγιασμό. Είναι ακριβώς να πετύχουμε τη διαχείριση, τη χρηστή διαχείριση. Δηλαδή να πάνε νωρίς τα βιβλία στα σχολεία, να μην υπάρχουν κενά. Έγινε κάποιος εξορθολογισμός με την ανάθεση πρόσθετων καθηκόντων, αν θέλετε, σε παρεμφερείς ειδικότητες. Να μην είναι εις βάρος των μαθητών και των γονιών. Βεβαίως, αντιλαμβάνομαι ότι αυτό είναι εις βάρος του εκπαιδευτικού έργου, οπωσδήποτε. Είναι διαφορετικό, όπως πολύ σωστά υπόθηκε, να διδάσκει ένας μαθηματικός μαθηματικά, ένας βιολόγος βιολογία, παρά αυτά να καλύπτονται από συναφείς ακόμη ειδικότητες ή σε κάποιες περιπτώσεις ένας θεολόγος να διδάσκει σε ένα σχολείο ιστορία. Μάλιστα. Αλλά σε κάθε περίπτωση πρέπει να δούμε και το ωράριο των εκπαιδευτικών. Δεν μπορούμε να ανεχτούμε να παίρνουμε ένα εκπαιδευτικό ο οποίος θα δουλεύει μόνο 14 ώρες. Θα πρέπει ο καθένας, αυτή τη λογική του εξορθολογισμού που είπαμε προηγουμένως, να συμπληρώνει το νόμιμο ωράριο εργασίας. Μάλιστα. Και πολλό δε μάλλον σε αυτή την κρίσιμη περιοχή που διανύουμε τώρα. Βεβαίως το στίχημα αυτό έχει χαθεί πολλές φορές από τους μεγάλους μεταρρυθμιστές, ονοματιστές υπουργούς, οι οποίοι έβλεπαν τα μεγάλα, δηλαδή κάθε φορά να αλλάξουμε το κοινωνικό σύστημα. Τώρα στους υπουργούς θα πάω, στην κυρία Μακρύ. Το σύστημα εισαγωγής στα πανεπιστήμια, να αλλάξουμε ξανά το νόμο για τα λύκεια, για την επαγγελματική εκπαίδευση. Ή να μπούμε να φέρουμε ένα διαφορετικό νόμο για την πρωτοπάθμια εκπαίδευση, πριν να προλάβει η εκπαιδευτική κοινότητα να εμπεδώσει το προηγούμενο. Ακόμα, αν θέλετε, κατά τη διάρκεια της θητείας του δύο Υπουργικού Συμβουλίου. Και χάθηκε, αν θέλετε, η χρηστή διαχείριση. Η διαχείριση που θέλει με το χτύπημα του πρώτου κουδουνιού να υπάρχει εκπαιδευτικό στο σχολείο, να υπάρχει βεβαίως βιβλία στα σχολεία. Να υπάρχουν βιβλία στα σχολεία και κυρίως βεβαίως, εμείς ζήσαμε τα προηγούμενα χρόνια στο πλαίσιο αυτό του εξορθολογισμού των δαπανών, όπως σας είπα προηγουμένως. Οι σχολικές επιτροπές υποχρηματοδοτούνται. Κυρία Κουλούρη, και εμείς στη Βόρεια Ελλάδα ζήσαμε πέρυσι το φαινόμενο να μην μπορούν να μην ανάψουν συστήματα θέρμανσης στα σχολεία, εξημένως λόγω βεβαίως και του αυξημένου κόστου στο πετρέλαιο. Είναι γνωστό. Αυτό δεν ανοίγουμε όλα μαζί. Με τις εξαγγελίες του Υπουργού καθόλου δεν βοηθήθηκε και φέτος, έτσι, γιατί με 7 και 11 λεπτά που μειώθηκε, αν θα μειωθεί, γιατί η Τρόικα λέει ότι ούτε αυτό έχει συμφωνηθεί, νομίζω ότι πραγματικά θα αντιμετωπίσουμε προβλήματα στη θέρμανση των σχολείων και φέτος. Λοιπόν, κυρία Μακρύ, αυτό που καταλαβαίνω εγώ. Βεβαίως. Εξορθολογισμός δεν σημαίνει ότι, είπε ο κ. Κουράκης για το θέμα ότι μειώθηκαν τα χρήματα για τις μεταφορές. Αυτό δεν σημαίνει ότι θα έχουμε ένα κακό μεταφορικό έργο επειδή έχουμε λιγότερα χρήματα. Ναι. Γιατί αν εξορθολογήσουμε όλη αυτή την κατάσταση, σημαίνει ότι θα έχουμε καλύτερες τιμές, θα έχουμε ανταγωνισμό, αλλά θα έχουμε και έναν εξορθολογισμό των δρομολογίων. Γιατί τα προηγούμενα χρόνια είχαμε ζήσει και αυτό, μία κατάχρηση. Πήγαινε ένα ταξί και έπαιρνε ένα παιδί από ένα συγκεκριμένο χωριό για να το πάει στο σχολείο του. Όταν
αυτό συνδυαστεί και ένα ταξί είναι πλήρες επιβατών, πλήρες παιδιών, σημαίνει ότι έχουμε και μικρότερη δαπάνη. Άρα έχει πάρα πολύ δουλειά εφόσον αυτό. Εφόσον έχει παιδιά να πάρει από την βεβαίως. Και περιοχή. Βεβαίως, δεν το συζητάμε. Αλλά εκεί πάμε και στο θέμα των συγχωνεύσεων των σχολείων. Ναι. Γιατί δεν σημαίνει ότι καταργούμε σχολεία τα οποία έχουν παιδιά. Τα σχολεία που κλείνουν είναι μια κατάσταση που προκύπτει λόγω του δημογραφικού προβλήματος που υπάρχει. Προφανώς, όταν τα περισσότερα ορεινά χωριά δεν έχουν παιδιά. Στο σχολείο τους. Δεν σας αρκεί, λέω, τα παιδιά να μπορούν να φτάσουν στο σχολείο τους. Γιατί αν έχει μια απόσταση και δεν υπάρχει και δεν έχει λυθεί το θέμα της μεταφοράς, αυτό είναι ένα μείζον. Ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι υπάρχουν ορεινά χωριά αυτή τη στιγμή ή χωριά της νησιωτικής Ελλάδας, σχολεία στην νησιωτική Ελλάδα, τα οποία δεν κλείνουν παρόλο που ο αριθμός των μαθητών είναι πάρα πολύ μικρός, mm-hmm. μόνο και μόνο γιατί αυτά τα παιδιά δεν υπάρχει δυνατότητα μεταφοράς. Είτε γιατί λόγω των κακών καιρικών συνθήκων στην ορεινή Ελλάδα, είτε λόγω της νησιωτικότητας. Πάντως αυτό που πρέπει να τονίσουμε είναι ότι έχει καταβληθεί πάρα πολύ μεγάλη προσπάθεια. Τα κενά της τοπικής αυτοδιοίκησης, πάλι καλείται η κεντρική κυβέρνηση, η πολιτεία να τα επιλύσει, γιατί κάποιες αδράνειες, κάποιες καθυστερήσεις τοπικών φορέων, η πολιτεία τα λύνει. Mm-hmm. Και έχει γίνει μια μεγάλη προσπάθεια από τον αναπληρωτή Υπουργό Εσωτερικών, τον κύριο Λεονταρίδη, να επιλύσει αυτό το πρόβλημα και νομίζω ότι λύνεται με τον καλύτερο τρόπο. Ναι. Και επαναλαμβάνω άλλη μια φορά ότι δεν υπάρχει κανένα παιδί να μην πάει στο σχολείο του. Ωραία. Πάμε τώρα και στο θέμα το συνολικότερο για να σας ρωτήσω αν μπορούν να συνεννοηθούν ο νυν υπουργός με πρώην υπουργούς σε μια κοινή γραμμή για την εθνική πολιτική για την παιδεία, με δεδομένο ότι ο καθένας έχει τη δική του οπτική και επειδή έχουμε κάθε φορά αλλαγές στον τρόπο εισαγωγής στα πανεπιστήμια, αλλαγές γενικά στην εκπαίδευση. Μπορεί να υπάρξει συνεννόηση. Άρα αυτό το όργανο που είναι και ο τίτλος του νόμου που συζητάμε σήμερα, το ΣΕΠΟΠ, να έχει έναν ουσιαστικό ρόλο. Το πώς μπορεί να λειτουργήσει ένα συμβούλιο είναι αποτέλεσμα των ανθρώπων που θα το απαρτήσουν. Έγινε πολύ μεγάλη συζήτηση κατά πόσο θα υπάρχει μια αποτελεσματικότητα από τη σύσταση αυτού του συμβουλίου. Και μάλιστα ακουστήκανε από την πλευρά κυρίως του ΣΥΡΙΖΑ ότι είναι επικοινωνιακός θόρυβος όλο αυτό, ότι δεν έχει τίποτα να προσφέρει. Εγώ είπα το εξής. Αν δεν έχει να προσφέρει, δεν έχει σίγουρα να κάνει και κακό. Ναι. Δίνεται ένα βήμα διαλόγου, το οποίο δεν το έχουμε συνηθίσει ως τώρα. Το να συζητήσουν αυτοί οι άνθρωποι, να καταθέσουν τις απόψεις τους μετά από μια απόσταση από των γεγονότων. Γιατί όλοι χειριστήκανε τα θέματα της παιδείας, βλέπουν μετά από ένα χρονικό διάστημα το τι εφαρμόστηκε, τι θα μπορούσαν να κάνουν καλύτερα και να λειτουργήσουν σαν μια γνωμοδοτική επιτροπή στον εκάστοτε Υπουργό Παιδείας όταν αυτός τους καλέσει να το κάνουν. Ούτως ή άλλως αυτό γινότανε ατύπως και το είχαμε δει πολλές φορές πρώην υπουργοί να καταθέτουν τις απόψεις τους. Εθελοντική είναι αυτή η συμμετοχή, έτσι. Δεν ξέρουμε είναι, και αν θα θέλουν όλοι να συμμετάσχουν. Μπορεί κάποιοι να μην θέλουν να συμμετέχουν. Το είχαμε δει ούτως ή άλλως αυτό να συμβαίνει. Τέως υπουργοί μετά την απομάκρυνσή τους ή μετά από κάποιο χρονικό διάστημα να καταθέτουν απόψεις είτε αρθρογραφώντας στον τύπο είτε μέσω κάποιων εκπομπών. Τώρα τους δίνεται ένα πλαίσιο, ένα νόμιμα να το πούνε και να πούνε αυτά που τους προβλημάτισαν, αυτά που είδανε, αυτά που mm-hmm. αλλάξανε. Εγώ δεν λέω ότι θα λύσει τα προβλήματα της εκπαίδευσης όλο αυτό. Δεν είναι όμως απαραίτητα κακό και δεν πρόκειται να βλάψει την εκπαίδευση. Υπάρχουν συγκεκριμένα όργανα, γιατί μάλιστα συζητήθηκε και μέσα και στις επιτροπές και στην Ολομέλεια, κατά πόσο θα έπρεπε αυτό το συμβούλιο να διευρυνθεί. Να θυμίσω ότι υπάρχει Εθνικό Συμβούλιο για την Παιδεία, ναι. το οποίο συμμετέχουν συγκεκριμένοι άνθρωποι, εκπροσωπούνται φορείς. Έχουμε δηλαδή. Τα όργανα υπάρχουν. Τα όργανα υπάρχουν. Ναι, ναι. Να θυμίσω όμως και το άλλο ότι αυτά τα όργανα τα τελευταία χρόνια δεν έχουν κάνει συσταθεί. Η αποτελεσματικότητά τους είναι το θέμα, κυρία Μακρύ. Δεν μας λείπει το πλαίσιο διαλόγου. Δεν συνεδριάζουν, λέει και η κυρία Ρεπούς, το είπατε ναι, και εσείς. Βεβαίως, αυτό είναι το πρόβλημά μας. Ναι. Δεν είναι το αν τα έχουμε ή δεν τα έχουμε. Γι' αυτό σας είπα ότι η αποτελεσματικότητα και του συγκεκριμένου οργάνου θα κριθεί mm-hmm. από την συζήτηση που θα γίνεται. Αν ο Υπουργός δεν του συγκαλέσει αυτό το όργανο ποτέ, προφανώς δεν θα έχει καμία αποτελεσματικότητα. Μάλιστα. Δεν έχουμε να περιμένουμε. Να ζητήσω κάτι. Ένα σχόλιο για αυτό το όργανο, για να πάμε μετά στις επιμέρους ρυθμίσεις που έχουν ενδιαφέρον. Κύριε Κουράκη, τι λέτε. Κύριε Κουλούρη, κοιτάξτε. Κατά την αντίληψη του ΣΥΡΙΖΑ, η χάραξη της εθνικής πολιτικής είναι αποκλειστική αρμοδιότητα του Υπουργείου Παιδείας. Mm-hmm. Θα έλεγα ότι ζούμε εδώ και χρόνια μια κατάρρευση της δημόσιας εκπαίδευσης με ενίσχυση της ιδιωτικής εκπαίδευσης σε κάθε επίπεδο και θα έλεγα ότι είναι
όλοι ομολογούν ότι αυτή τη στιγμή η εκπαιδευτική διαδικασία είναι προσαρμοσμένη στις αγωγικές εξετάσεις και τις πανελλαδικές εξετάσεις, δηλαδή στα ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα. Όλοι οι διατελέσσαντες υπουργοί εφάρμοζαν μια πολύ συγκεκριμένη πολιτική. Έρχεται τώρα λοιπόν ο νυν υπουργός, ο κύριος Λοβέρδος, κάνει ένα επικοινωνιακό τέχνασμα, δηλαδή καλεί τους διατελέσσαντες υπουργούς που είναι αποδεδειγμένα αποτυχημένοι στον Α ή στον Β βαθμό να διαβουλευτούν χωρίς κανένα δεσμευτικό χαρακτήρα, την ίδια στιγμή που υπάρχουν όργανα, όπως λέχθηκε προηγουμένως, τα οποία υπάρχουν θεσμοθετημένα, αλλά δεν έχουν συγκληθεί εδώ και πάρα πάρα πολύ καιρό. Η εμπειρία ενός πρώην υπουργού δεν βοηθάει. Κοιτάξτε. Τρία χρόνια, λέει η κυρία Ρεπούση, δεν έχουν συνεργαστεί. Κατά τη δικιά μας αντίληψη, και μάλιστα αυτό έχει ένα χαρακτήρα το εξής. Το είπα και στην Βουλή όταν μας δόθηκε η ευκαιρία να μιλήσουμε γι' αυτό. Προτείνεται από διάφορους χώρους ότι καλό θα ήταν να υπάρχει ένας μόνιμος υπουργός παιδείας, ένα μόνιμος υπουργός υγείας, τη στιγμή που αυτά τα υπουργεία δεν έχουν θετικό πολιτικό πρόσημο. Εγώ θα έλεγα ότι απέναντίας έχουν εξαιρετικά θετικό πολιτικό πρόσημο και έχει πολύ μεγάλη σημασία η κατεύθυνση, η χρηματοδότηση, η σύνθεση των διαφόρων επιτροπών προς τα που θα πάει το πράγμα. Ναι. Αν θέλουμε ως κατεύθυνση δημόσια, δωρεάν, υψηλού επίπεδου εκπαιδευτική διαδικασία, θα ακολουθήσουμε μια άλλη πολιτική και αν έχουμε κατεύθυνση να την αποδυναμώσουμε όπως συμβαίνει, να ενισχυθεί τα κολέγια, η παραπαιδεία, η ιδιωτική εκπαίδευση με κάθε τρόπο, θα ακολουθήσουμε μια διαφορετική πολιτική. Δεν είναι θέμα προσώπων. Τα ίδια πρόσωπα τοποθετημένα να υπηρετήσουν μια άλλη πολιτική θα σου παράγουν ένα άλλο αποτέλεσμα, θα παράξουν ένα άλλο αποτέλεσμα ή β' αποτέλεσμα. Σαφές. Επομένως, αυτό που πάει να γίνει τώρα είναι, θα έλεγα, μία. Ας το πω και αλλιώς. Οι θέσεις των διατελεσσάντων πρώην υπουργών είναι γνωστές. Ναι. Δεν χρειάζεται αυτή τη στιγμή να τους καλέσουμε. Είπε η κυρία Μακρύ, ναι, κάνει κακό. Θα έλεγα όταν έρχεται ένα ολόκληρο νομοσχέδιο, ενώ έχουμε χιλιάδες εκκρεμότητες στα εκπαιδευτικά ζητήματα, να μιλήσουμε για αυτό το νομοσχέδιο. Για ένα συμβούλιο πρώην υπουργών, οι οποίοι θα συνομιλούν, καταλαβαίνετε να ότι είναι ένα προκάλημα αυτή τη στιγμή στο να συγκαλύψουμε μια νεοφιλελεύθερη κατεύθυνση η οποία αποδομεί σε όλους τους τόνους και σε όλα τα επίπεδα τη δημόσια εκπαίδευση. Και λέτε, κυρία Ρεπούση, είναι θέμα πολιτικής, θέμα προσώπων και πώς θα δουλέψει αυτό το συμβούλιο. Καταρχήν να πω για το συμβούλιο, είναι μια κίνηση στην Αθήνα. Δηλαδή δεν είναι ουσιαστική κίνηση. Και θα συμφωνήσω εδώ με τον κύριο Κουράκη, εκκρεμούν πάρα πολύ σοβαρά ζητήματα για την εκπαίδευση. Να πω μόνο αυτά που έχουν δρομολογηθεί ήδη. Περιμένουμε εδώ και πάνω από ένα χρόνο ένα σχέδιο νόμου για την ειδική εκπαίδευση και δεν έρχεται. Mm-hmm. Όταν ο προηγούμενος υπουργός το έχει υποσχεθεί εδώ και 2 χρόνια εκκρεμεί η αναμόρφωση, η μεταρρύθμιση της ειδικής εκπαίδευσης στη χώρα μας και μιλάμε για χιλιάδες παιδιά, κυρία Κουλούρη, και οικογένειες παιδιών με αναπηρία. Λοιπόν, έχουμε ένα σχέδιο νόμου για την έρευνα που είναι έτοιμο και έχει κατατεθεί εδώ και πάρα πολύ καιρό και ούτε αυτό έρχεται. Έχουμε μια Επιτροπή Μορφωτικών Υποθέσεων που έχει ελάχιστες συνεδριάσεις τα 3 τελευταία χρόνια, τα 2 χρόνια, και ξαφνικά μας έρχεται ένα σχέδιο νόμου για τη δημιουργία ενός συμβουλίου. Αν αφήσω στην άκρη το επιχείρημα ότι αυτοί οι άνθρωποι με βάση την κατάσταση που επικρατεί στην εκπαίδευση δεν έχουν συμβάλει ουσιαστικά για την αναβάθμισή τους. Mm-hmm. Εγώ θα αποφύγω τον όρο αποτυχημένη. Να δεχτώ όμως ότι έχουν και εμπειρίες. Ναι. Άκουσέ τους. Κάνεις τώρα ένα σχέδιο νόμου που στηρίζεται η καρδιά είναι η δημιουργία συμβουλίου. Mm-hmm. Όταν έχεις εθνικό συμβούλιο. Δεν χρειαζόταν, λέτε, να θεσμοθετηθεί κάτι τέτοιο. Θα μπορούσε απλώς να έχει να συνεδριάσει 3 χρόνια. Ναι. Δεν έχει συγκληθεί καν το Εθνικό Συμβούλιο Παιδείας, που είναι μια θετική καινοτομία του συστήματος για να υπάρξει ένας εθνικός διάλογος για την εκπαίδευση. Λοιπόν, με ρωτήσατε τα πρόσωπα ή οι πολιτικές. Εγώ θα πω και τα δύο. Καταρχήν οι πολιτικές, αλλά καμιά φορά βλέπουμε και στο εσωτερικό ενός κόμματος εξουσίας, ακριβώς επειδή τα κόμματα πια σήμερα είναι πολυσυλλεκτικά και έχουν διαφορετικές τάσεις ιδεολογικές, υπάρχουν διαφορές στη βάση και των προσώπων. Και σε ό,τι αφορά την αποτελεσματικότητα και σε ό,τι αφορά τις θέσεις καμιά φορά. Ναι. Έτσι λοιπόν, άρα περιμένουμε. Συνδυασμός, μάλιστα. Περιμένουμε, έχουμε προσδοκίες από τον οποιοδήποτε για να κάνει κάτι θετικό για την εκπαίδευση στη χώρα μας. Μάλιστα, τι λέτε, κυρία Τζάκρη, μπορούν να συνεννοηθούν υπουργοί, νυν και πρώην.
Κοιτάξτε, κύριε Κουλή, εγώ εκτιμώ ότι η παιδεία είναι μια διαδικασία που απαιτεί σχεδιασμό βεβαίως και έναν μακροπρόθεσμο ορίζοντα εφαρμογής και ομαλότητας για να μπορέσει να εφαρμοστεί ακριβώς η πολιτική την οποία έχει συνομοθετήσει. Στη χώρα μας, όπως είπα και προηγουμένως, έχουμε το σύνδρομο των μεγάλων μεταρρυθμιστών οραματιστών υπουργών. Σας είπα ακόμα και στη διάρκεια της θητείας της ίδιας κυβέρνησης. Ο κάθε υπουργός, ακόμη και με θητεία 2 μηνών στο Υπουργείο Παιδείας, εφαρμόζει το μεγάλο του όρομα για την εκπαιδευτική διαδικασία με συνήθι θύματα, όπως μπορείτε και εσείς να αντιληφθείτε, το σύνολο της εκπαιδευτικής κοινότητας. Δηλαδή και τους εκπαιδευτικούς και τους γονείς και τους μαθητές, οι οποίοι στην καλύτερη των περιπτώσεων, κυρία Κουλούρη, ευνηδιάζονται. Εγώ εκτιμώ ότι θα πρέπει να έχουμε μια σταθερή πολιτική στην παιδεία. Εθνική πολιτική που να υπηρετείται από όλους ανεξαρτήτως. Δεν ξέρω πώς μπορεί να επιτευχθεί αυτό μέσα από ένα μόνιμο Γενικό Γραμματέα, σε καμία των περιπτώσεων βεβαίως μέσα από μόνιμο Υπουργό Παιδείας. Και βεβαίως αυτή η πολιτική, γιατί όχι, μπορεί να μεταφερθεί, αν θέλετε, και σε άλλα υπουργεία. Ας πούμε, στο Υπουργείο Εργασίας και Απασχόλησης, στο Υπουργείο που υπάρχουν διάφορες κοινωνικές υπηρεσίες. Mm-hmm. Επομένως, για μένα, δεν ξέρω αν θα λειτουργήσει το όργανο αυτό, κυρία Κουλούρη, και αν θα αποδώσει αποτελέσματα. Ο σχεδιασμός του όμως εντάσσεται ακριβώς αυτή που σας είπα, σε ένα κλίμα εμπέδωσης, συνεννόησης, συνεργασίας, συνένεσης και γενικά συζήτησης για τις εκπαιδευτικές πολιτικές, που είναι για μένα το ζητούμενο. Και το βλέπω αυτό να ισχύει σε επιτυχημένα εκπαιδευτικά συστήματα της Βόρειας Ευρώπης, όπου εκεί πραγματικά αυτή η συνέχεια και η διάρκεια που μέσα αυτό το έργο θέλει να δοθεί στις εκπαιδευτικές πολιτικές που ακολουθούνται από τους εκάστοτε πολιτικούς. Βοηθά στις βελτιώσεις. Βοηθάει ακριβώς. Mm-hmm. Τώρα βεβαίως εγώ δω, είναι όπως σας είπα περισσότερο θέμα κουλτούρας και νοοτροπίας και λιγότερο αν θέλετε θέμα λειτουργίας οργάνων. Το αν αυτό το όργανο τώρα επί της ουσίας λειτουργήσει και αποδώσει και επιφέρει τα αναμενόμενα αποτελέσματα είναι θέμα και των συμμετοχών τους αυτά. Σε αυτό και πόσο θέλουν να το δουν. Βεβαίως πολύ σωστά υπόθηκε ότι υπάρχουν και άλλα θεσμοθετημένα όργανα αυτή τη στιγμή που συντείνουν προς την κατεύθυνση της συνένεσης, προετοιμάζουν τη συνένεση. Είναι το Εθνικό Συμβούλιο Παιδείας, όπου συμμετέχουν κοινωνικοί φορείς, συνδικαλιστικοί φορείς εκπρόσωποι των κομμάτων και εκπρόσωποι όλων των αρμόδιων υπουργείων. Ο κ. Σαρβαρητόπουλος, για παράδειγμα, δεν συγκάλεσε ποτέ το όργανο αυτό. Υπάρχει διακομματική επιτροπή για την παιδεία που ετοίμασε, το είχε συγκαλέσει η κυρία, την είχε ενεργοποιήσει, αν θέλετε, η κυρία Διαμαντοπούλου, το είχε ψηφίσει ο κ. Παπανδρέου, όπου στο νομοσχέδιο για τα πανεπιστήμια λειτουργήσε και, εν περιπτώσει, βοήθησε στο να επιτευχθεί αυτή η μεγάλη συνένεση και στην επιτροπή μαθητικών υποθέσεων. Ναι. Θυμόσαστε βεβαίως κατά την προηγούμενη λειτουργία της Βουλής. Υπάρχει βεβαίως στα πλαίσια του ΙΝΕΠΕ, του Εθνικού Ινστιτούτου για την Παιδεία, το παρατηρητήριο που ακριβώς έχει ως αντικείμενό του να παρακολουθεί τις εφαρμοζόμενες πολιτικές, να κάνει την αρχιοθέτηση και βάσει να κινείται προς την κατεύθυνση αυτή. Άρα σας είπα όμως ότι είναι θέμα να συγκροτούνται αλλά και να συνεδριάζουν. Και να λειτουργούν και τον αποδίδουν αποτελέσματα και να φέρουν αποτελέσματα, εξαρτάται και σε αυτούς που συμμετέχουν σε αυτά και πόση σημασία θέλουν να δώσουν. Πάντως το ζητούμενο στην προκειμένη περίπτωση είναι η διάρκεια και η συνέχεια στις ακολουθούμενες πολιτικές. Κυρία Μακρύ, για να πούμε και τα υπόλοιπα. Αντίστροφη μέτρηση για τους αιώνιους εντός εισαγωγικών φοιτητές. Τι περιθώριο έχουν 2 εξεταστικές ανάλογα με τη διάρκεια φοίτησης, τα 5, τα 4, τα 5 ή τα 6 ετών. Νομίζω να απαντήσω λίγο και να επανέλθω στο προηγούμενο ότι δεν πρέπει να αποδομούμε τίποτα. Το νομοσχέδιο που ψηφίστηκε ήδη είχε στόχο, βασικό στόχο, όχι μονομερώς να ιδρύσει ένα όργανο, αλλά περισσότερο να επιλύσει σημαντικά προβλήματα άμεσα, έτσι ώστε να ξεκινήσει το νέο ακαδημαϊκό έτος, το νέο σχολικό έτος πιο ομαλά. Και να πούμε ότι τα τρία άρθρα τα αρχικά αφορούσαν την ίδρυση του Συμβουλίου και τελικά εμπλουτίστηκε με 22 άρθρα που λύνει μια σειρά σημαντικών ζητημάτων. Πάμε, λοιπόν, σε όλους ένα από όλα αυτά τα ζητήματα είναι και το θέμα των αιώνιων φοιτητών. Ξέρετε πολύ καλά ότι με νόμο του 2011 υπήρχε η διαγραφή, υπήρχε το θέμα της διαγραφής των αιώνιων λιμναζόντων, όπως θέλουμε να το. Εγώ θα τους έλεγα φοιτητές μακράς θητείας, γιατί υπήρξα κι εγώ μία από αυτές με το δεύτερο μου πτυχίο. Είναι οι φοιτητές που ήταν πολλά χρόνια μέσα στα πανεπιστήμια και το ξέρανε εδώ και 3 χρόνια ότι θα υπάρχει η αυτοδίκαιη διαγραφή τους. Όμως υπάρχουν πάρα πολλές περιπτώσεις παιδιών, μαθητών, πολιτών, οι οποίοι για μια σειρά λόγων δεν μπορέσαν να ολοκληρώσουν αυτή τη φοίτησή τους. Και έχουν πάρα πολύ, τους έχει μείνει ένα μικρό κομμάτι για να μπορέσουν να ολοκληρώσουν. Οπότε έχουν την ευκαιρία σε 2 εξάμηνα. Τους δίνεται μια ευκαιρία μέχρι τον Απρίλιο του 2015, δηλαδή σε 2 εξεταστικές περιόδους στην ουσία. Αλλά υπάρχουν φοιτητές οι οποίοι οφείλουν μόνο μια διοπλωματική εργασία ή μια πρακτική άσκηση. Το άσχημο είναι ότι δεν πέρασε και αν και το ζητήσαμε. Υπάρχουν φοιτητές οι οποίοι χρωστάνε 1 ή 2 ή 3 μαθήματα, πάρα πολύ λίγα. Όμως αυτοί οι φοιτητές
δεν έδειξαν το απαιτούμενο ενδιαφέρον. Mm-hmm. Ενώ θα έπρεπε τα τελευταία 2 χρόνια να έχουν ενεργοποιήσει, ναι, αν όχι να παρουσιαστούν σε μια εξεταστική, απλά να έχουν ενεργοποιήσει την εγγραφή τους, δεν κάνανε ούτε αυτό. Με συνέπεια πλέον αυτοδίκαια να φεύγουν. Τώρα έχουμε την αποκατάσταση μιας αδικίας σε ό,τι αφορά τα άτομα με αναπηρία και την εισαγωγή τους σε ΑΕΗ. Εισήγκλητος αποφάσιζε. Τελικά αυτό απαλήφεται, έχει αλλάξει αυτή η διευθυνσία. Αυτό τελειώνει και νομίζω ότι ήταν πάρα πολύ σωστό και έπρεπε να γίνει. Και συμφώνησαν και όλα τα κόμματα σε αυτό. Ναι, νομίζω ότι ήταν η συνένεση στα αυτονόητα. Πρέπει να υπάρχει. Δηλαδή, βεβαίως, αποκλείουμε μία ομάδα, μία ευπαθή ομάδα του πληθυσμού, γιατί υπήρχε ένα νομοθέτημα. Mm-hmm. Δεν είναι σωστό. Κανένας δεν μπορεί να αποκλειστεί από την παιδεία, από την εκπαίδευση. Βέβαια, υπάρχουν μια σειρά προβλημάτων στο πώς άνθρωποι που έχουν ειδικά προβλήματα θα μπορέσουν να παρακολουθήσουν. Έχει να κάνει με τις υποδομές. Έχει να κάνει με τις υποδομές. Είναι ένα πάρα πολύ σοβαρό θέμα. Ναι. Σε καμία των περιπτώσεων δεν μπορούμε να πούμε ότι θα πρέπει να κάνουμε και ειδικά πανεπιστήμια. Αυτό θα υπετούσε ένα τεράστιο κόστος και δεν νομίζω ότι κανένας μας θέλει από εδώ και όλα τα κόμματα θα συμφωνήσουν ότι δεν μπορούμε να κάνουμε γκέτο και να απομακρύνουμε από την κοινωνία τους ανθρώπους. Όμως, ανάλογα των περιπτώσεων, θα μπορούσε με μια συνεργασία των πανεπιστημίων και της πολιτείας να υπάρξουν οι κατάλληλες υποδομές έτσι ώστε να μην συγκεκριμένες ανάγκες που θα προκύψουν. Να μην αποκλείσουμε αυτούς τους ανθρώπους, γιατί μην ξεχνάμε ότι πάρα πολλοί από αυτούς για να καταφέρουν να φτάσουν και να εισαχθούν σε ένα τριτοβάθμιο ίδρυμα, πάει να πει ότι εκτός από τις ειδικές εκπαιδευτικές ανάγκες που μπορεί να έχουν και ειδικές καλές ανάγκες και έχουν μια ιδιαίτερη ευφυΐα, μια στάθμη. Με δικές και μεγαλύτερη προσπάθεια να το λέμε. Και δεν μπορούμε να αποκλείσουμε αυτούς τους ανθρώπους. Μια κουβέντα για τους δασκάλους ισλαμικής θρησκείας. Ποια θα είναι τα προσόντα που απαιτούνται? Κοιτάξτε, το θέμα των ιεροδιδασκάλων έχει λυθεί με προηγούμενο νομοθέτημα. Το θυμάμαι αυτό. Απλά βελτιώνεται, γιατί με την εφαρμογή του νόμου εντοπιστήκαν συγκεκριμένα προβλήματα, τα οποία αυτά αντιμετωπίζονται. Υπάρχουν και οι προϋποθέσεις ποιοι θα είναι αυτοί οι ιεροδιδάσκαλοι. Υπήρχε ένα κενό, γιατί για να γίνει ο διορισμός αυτών των ανθρώπων θα έπρεπε να υπάρχει συνεργασία 3 συναρμόδιων υπουργείων, που σημαίνει χρονοβόρες διαδικασίες. Οπότε απιστεύω τη διαδικασία. Αυτό το κάνουμε, γίνεται πιο εύκολο, έτσι ώστε από την αρχή της σχολικής χρονιάς να υπάρχουν αυτοί οι άνθρωποι και στα σχολεία της Θράκης, γιατί εκεί, κυρίως αφορά. Και λύθηκε άλλο ένα σημαντικό πρόβλημα, τουλάχιστον για την περιοχή. Κύριε Κουράκη, για τις ρυθμίσεις αυτές, το δικό σας σχόλιο για να περάσει και στους συναδέλφους σας για να κλείσουμε. Σχετικά με τους μακροχρόνια φοιτούντες φοιτητές, θεωρώ ότι ήταν ένα μέτρο το οποίο ήθελε περισσότερο να εκπέμψει έναν χαρακτήρα φόβου και επιθάρχησης στο φοιτητικό πληθυσμό, δεδομένου ότι αυτοί οι φοιτητές διέκοψαν ή σταμάτησαν ή ανέστειλαν τις σπουδές τους. Για οικονομικούς λόγους. Για οικονομικούς, λόγους υγείας, λόγους μετακατάστασης άλλη πόλη, οικογενειακές υποχρεώσεις. Δεν επιβαρώνουν καθόλου τα πανεπιστήμια και τα ΤΕΗ. Δεν παίρνουν βιβλία, δεν έχουν πάσο, δεν έχουν φοιτητική αιστεία, δεν έχουν άλλες ευνοϊκές ρυθμίσεις. Δεν υπήρχε απολύτως κανένας λόγος να γίνει μια τέτοια ρύθμιση. Μην ξεχνάμε ότι αυτοί μπήκαν στα πανεπιστήμια με πάρα πολύ μεγάλο κόπο και τους κανόνες που λέγανε ότι κανείς δεν διαγράφεται. Mm-hmm. Το ότι ήρθε ένα νομοθέτημα από την κυρία Δημοτοπούλου το 2011 και τους είπε ότι κοιτάξτε από εδώ και πέρα μέσα σε 3 χρόνια να τελειώσετε, δεν μας καλύπτει καθόλου. Θεωρούμε ότι οποιαδήποτε ρύθμιση για το ζήτημα των μακροχρόνων φοιτητών θα έπρεπε να ισχύσει από εδώ και πέρα. Δηλαδή, όσοι δεν εγγράφονται σε συνεχόμενα εξάμεινα και δεν εκδηλώνουν ένα έμπρακτο ενδιαφέρον, αλλά αυτοί που ήδη φοιτούν θεωρώ ότι είναι τελείως λάθος και είναι ακροτηριαστικό να τους πούμε ότι μέχρι τον Απρίλιο όσα μαθήματα έχετε από εδώ και πέρα, 5, 10, 15, 20, αν δεν τα περάσετε, έστω και αν υπολείπονται ένα ή 2 μαθήματα, διαγράφεστε. Ναι. Ο νόμος προϋπήρχε. Εδώ μιλάμε για μια βελτίωση του νόμου. Είναι ο νόμος του 2011. Εδώ μιλάμε για μια βελτίωση που ήρθε. Δύο ευκαιρίες. Είπε ο κύριος Λοβέρδος ότι υπάρχει ένας νόμος. Υπήρχε ένας νόμος, ο οποίος νόμος δεν αλλάζει. Και όμως αυτό που έκανε ο κύριος Λοβέρδος ήταν μια αλλαγή νόμου επί τα βελτίω. Θα μπορούσε ένας νόμος, όταν διαπιστώσουμε ότι είναι κακός νόμος, η Βουλή μπορεί να τον αλλάξει έως και να τον καταργήσει. Επομένως, εκτιμούμε και αυτό ότι είναι λάθος και έχουμε δηλώσει σε όλους τους τόνους ότι η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ που περιμένουμε όλοι και προσδοκούμε να έρθει
όσες διαγραφές έχουν γίνει, δεν θα τις αναγνωρίσει και ότι αυτοί οι φοιτητές, όσοι επιθυμούν, θα μπορούν να συνεχίσουν με διευκόλυνση και αρρωγή της πολιτείας να ολοκληρώσουν τις σπουδές τους. Για τα άτομα με αναπηρία, δεν σας ρωτώ. Θεωρούμε ότι, κοιτάξτε, το κομμάτι της ρύθμισης γιατί συμφωνείτε, αλλά για τις υποδομές. Τα άτομα για τις αναπηρία δεν είναι μόνο η προσβασιμότητα που σε πάρα πολλές σχολές δεν υπάρχει. Είναι εξασφαλίζονται όλες εκείνες οι προϋποθέσεις ώστε να μπορούν τα άτομα με αναπηρία, και θεωρώ ότι θα πρέπει να λέμε τα αμαία άτομα με αναπηρία. Και όχι ούτε με ειδικές ικανότητες ούτε με ειδικές ανάγκες. Είναι άτομα που έχουν προβλήματα. Και αυτά τα προβλήματα, αν αντιμετωπίσεις κατάφατσα, θα πρέπει να δίνεις τη δυνατότητα της ισότιμης πρόσβασης σε όλα τα επίπεδα στη γνώση. Δηλαδή να γίνουν όλες εκείνες οι υποδομές σε όλα τα επίπεδα, ώστε να μπορούν απρόσκοπτα να παρακολουθήσουν. Για το θέμα των ιεροδασκάλων, θεωρώ ότι είναι μια θετική ρύθμιση. Παρ' όλα αυτά, εμείς ψηφίσαμε παρόν γιατί θεωρούμε ότι θα έπρεπε με μεγαλύτερη συνένεση της τοπικής κοινωνίας αυτό το θέμα να αντιμετωπιστεί. Μάλιστα. Έτσι. Κυρία Ρεπούση. Να ξεκινήσω από το τελευταίο. Εμείς θεωρούμε ότι και οι ιεροδάσκαλοι, όπως και όλοι οι άλλοι δάσκαλοι που διδάσκουν στα ελληνικά σχολεία, γιατί ελληνικά σχολεία είναι αυτά, θα πρέπει να έχουν τις ίδιες διαδικασίες πρόσληψης. Δηλαδή, οι προσλήψεις αυτές να γίνονται μέσω ΑΣΕΠ. Με τη διαφάνεια, την αξιοκρατία κλπ. Και όχι από ειδικές επιτροπές που συνεδριάζουν με ειδικό τρόπο για να επιλέξουν αυτούς συγκεκριμένους δασκάλους, ενώ όλοι οι άλλοι δάσκαλοι επιλέγονται μέσω διαδικασιών ΑΣΕΠ. Υποστηρίζουμε λοιπόν ότι και ο διορισμός των ιεροδασκάλων, αυτών που διδάσκουν την Ισλαμική θρησκεία, πρέπει να γίνεται μέσω ΑΣΕΠ. Μάλιστα. Υπάρχουν πτυχιούχοι, θα υπάρξουν οι διαδικασίες και άρα και ο Έλληνας πολίτης να γνωρίζει, είτε είναι μουσουλμάνος, είτε είναι ορθόδοξος, είτε είναι χριστιανός καθολικός, να ξέρει πώς διορίζονται αυτοί οι άνθρωποι. Μάλιστα. Λοιπόν, για τους αιώνιους φοιτητές. Υπάρχει ένα πρόβλημα. Εγώ θα συμφωνήσω ότι πρέπει να δώσουμε σε όλους τους ανθρώπους τη δυνατότητα να τελειώσουν τις σπουδές τους. Αλλά υπάρχουν φοιτητές που έχουν εγκαταλείψει τις σπουδές τους. Κάνουν άλλο πράγμα οι άνθρωποι. Δεν μιλάμε για 2-3 χρόνια. Μιλάμε για 10-15 χρόνια. Όταν ο φοιτητής όχι δεν δίνει μάθημα να το περάσει, δεν εγγράφεται καν στις εξεταστικές περιόδους. Σημαίνει ότι δεν τον ενδιαφέρει. Τότε έχει κάνει άλλη επιλογή στη ζωή. Δεν μπορούμε λοιπόν, κατά την άποψή μου, να κάνουμε πολιτική αγνοώντας αυτή την πραγματικότητα. Οι άνθρωποι οι οποίοι δεν ενδιαφέρονται πια να πάρουν αυτό το πτυχίο, γιατί έχουν ακολουθήσει διαφορετική σταδιοδρομία, θα πρέπει να μπορούν να διαγράφονται από τα πανεπιστήμια. Και σε ό,τι αφορά το παρελθόν και σε ό,τι αφορά το παρόν και το μέλλον, εμείς υποστηρίζουμε ότι χρειαζόμαστε ένα νέο συμβόλαιο ανάμεσα στους φοιτητές και στην πολιτεία. Οι φοιτητές που εγγράφονται στα ελληνικά πανεπιστήμια θα πρέπει να ξέρουν ότι έχουν χι διάστημα για να τελειώσουν τις σπουδές τους. Δεν γίνεται αυτό. Γιατί να υπάρχει ένα όριο. Ναι. Εμείς υποστηρίζουμε ότι υπάρχει κόστος. Υπάρχει κόστος. Και το κόστος, κύριε Κουράκη, δεν είναι μόνο η σύντηση ή η κάρτα στα λεωφορεία. Το κόστος για μένα, το πιο σοβαρό, είναι στην αξιολόγηση των πανεπιστημίων μας. Γιατί ένα πανεπιστήμιο αξιολογείται και στη βάση του δείκτη της διάρκειας σπουδών του φοιτητή. Γιατί εμείς είμαστε τόσο χαμηλά στη διεθνή αξιολόγηση? Μία αιτία από όλες είναι ότι έχουμε πολύ μεγάλη διάρκεια σπουδών. Και αυτό είναι εις βάρος, γιατί έχουμε καλά πανεπιστήμια. Τμήματα που κάνουν πολύ καλά τη δουλειά τους και που δεν μπορούν να αναδειχθούν σε αυτή την αξιολόγηση στη βάση της διάρκειας σπουδών των φοιτητών τους. Μου είχατε ζητήσει να μιλήσετε και για μια τροπολογία που δεν είναι συναπής με το νομοσχέδιο, αλλά ήταν στο συγκεκριμένο νομοσχέδιο. Το σχέδιο νόμου έχει θετικά, όπως αυτά, τη μοριοδότηση των εκπαιδευτικών στις δυσπρόσιτες περιοχές. Υπάρχουν θετικά. Υπάρχουν όμως και αρνητικά θέματα, τα οποία στον διάλογο δεν αναδείχθηκαν, είτε διότι ήταν τροπολογίες βουλευτικές που υιοθετήθηκαν από τον Υπουργό την τελευταία στιγμή, όπως για παράδειγμα η τροπολογία που αφορά τη φορολόγηση του μισθού των μοναχών του Αγίου Όρους, οι οποίοι εξαιρούνται από την φορολόγηση αν είναι το εισόδημά τους κάτω από 9.500, και αυτό συνιστά μια εξαίρεση για τους Έλληνες πολίτες. Ή για παράδειγμα υπάρχουν και άλλες τροπολογίες που πέρασαν στα ψηλά που αφορούν την απόδοση του ενός ποσοστού αυτών που ασκούν και άλλο επάγγελμα εκτός από το να είναι στην πανεπιστημιακή έδρα και να διδάσκουν. Ξέρετε, οι πανεπιστημιακοί δάσκαλοι, αν αμείβονται για οποιαδήποτε υπηρεσία
άλλοι, εκτός από τη διδασκαλία την πανεπιστημιακή, οφείλουν να δίνουν, παλιότερα ήταν 15, μετά έγινε 12, μετά έγινε 10, 10% επί των αποδοχών τους να το δίνουν στις επιτροπές ερευνών των πανεπιστημίων τους. Και αυτό είναι θετικό μέτρο, γιατί δίνει μια δυνατότητα στα πανεπιστήμια να κάνουν από ίδιους πόρους να κάνουν κάποιο έργο. Μάλιστα. Μειώθηκε ξαφνικά στο 6 αυτό, χωρίς καμία αιτιολογία σαφή για ποιο λόγο γίνεται αυτό. Δεν διευκρινίζεται αν, ας πούμε, δικηγόροι, για παράδειγμα, που συμμετέχουν στα συμβούλια εταιριών, αυτοί υποχρεούνται και αυτοί στην καταβολή του 6%. Έχουμε λοιπόν ζητήματα σε αυτό το σχέδιο νόμου που δεν απασχόλησαν. Δεν αναδείχθηκαν, λέτε, όσο θα έπρεπε. Και είναι προβληματικά. Χρειάζονται εξηγήσεις. Εμείς ζητήσαμε μέσα στην Ολομέλεια της Βουλής εξηγήσεις αυτές από τον Υπουργό, ωστόσο δεν εδόθηκαν. Μάλιστα. Κυρία Τζάκρη, με εσάς θα κλείσω. Κυρία Κουλούρη, εγώ άκουσα και κατά τη διάρκεια του συζήτησης του νομοσχεδίου στην Ολομέλεια της Βουλής και στις επιτροπές, βεβαίως, τις επιφυλάξεις του ΣΥΡΙΖΑ για τους αιώνιους φοιτητές και τις ημερίσουμε σε ένα μεγάλο βαθμό. Να πω βεβαίως εδώ ότι το παρόν νομοσχέδιο απασχόλησε το θέμα των αιωνίων φοιτητών μέσα από μια βελτιωτική διάταξη που έδινε μια παράταση μέσα από ένα μεταβατικό στάδιο στη διαγραφή των φοιτητών, των αιωνίων φοιτητών 31-8 του 2014, που είχε ψηφιστεί από προηγούμενο νόμο το 2011. Νομίζω ότι αυτά είναι γνωστά. Να πω βεβαίως εδώ ότι όλα τα προγράμματα σπουδών σε όλα τα πανεπιστήμια έχουν συγκεκριμένη διάρκεια. Δεν είναι απεριόριστης διάρκειας ούτε τα προγράμματα σπουδών στην τριτοβάθμια εκπαίδευση, ούτε στην πρωτοβάθμια και στη δευτεροβάθμια. Κανείς δεν μπορεί να τελειώσει το δημοτικό σε 12 χρόνια, για 6. Εκτιμώ το γεγονός ότι δεν το ήξεραν ότι υπάρχει, εν πάση περιπτώσει, δυνατότητα να διαγραφούν εφόσον δεν ακολουθήσουν κάποιες διαδικασίες όταν εγγράφησαν οι αιώνιοι φοιτητές πριν από μια 20ετία. Ότι σε κάθε περίπτωση υπάρχουν προγράμματα σπουδών με συγκεκριμένη διάρκεια. Και αν θέλετε, κυρία Κουλούρη, η ίδια εκπαιδευτική διαδικασία απαξιώνεται μέσα από κάποιες λογικές παράτασης του χρόνου των σπουδών. Άρα, για παράδειγμα, ένας φοιτητής, κυρία Κουλούρη, που τελείωσε. Να σας πω καταρχήν, ένας φοιτητής που τελείωσε, που πέρασε τα μαθήματα του πρώτου έτους στη δεκαετία του 80 και τα μαθήματα του τετάρτου έτους τη δεκαετία του 2000, επιτρέψτε μου να πω ότι δεν είναι, θεωρείται, επιστήμονας του γνωστικού αντικειμένου στο οποίο φοιτά. Επίσης, οι επιστήμες ανανεώνονται και εξελίσσονται. Όταν εμένα δεν μου δίνεται τη δυνατότητα να σκίσω αυτό που κατέκτησα με τον γόνο, με τη γνώση μου, αν θέλετε, και το ασκώ μετά από 30 χρόνια, εκτιμώ ότι δεν υπάρχει ούτε γνώση ούτε εξειδίκευση στο συγκεκριμένο αντικείμενο. Οπότε, εκτιμώ επομένως εδώ ότι ορθώς υπέρχεται αυτός ο εξορθολογισμός στα Μητρώα, με τον νόμο που ψηφίστηκε, να το πω, το 2011. Ναι. Σε κάθε περίπτωση όμως, κυρία Κουλούρη, το εκπαιδευτικό σύστημα και εδώ λειτουργήσε ως εκκρεμές. Δηλαδή, πήγαμε από το απόλυτο δικαίωμα του φυτάν, όπου ουσιαστικά θεωρούνταν ένα δικαίωμα εφόρου ζωής, που επικρατούσε μέχρι τότε ως διάχυτη αντίληψη στους φοιτητές που φοιτούσαν στα πανεπιστήμια. Στη διαγραφή. Στη διαγραφή. Ναι. Από το ένα άκρο στο άλλο. Εκτιμώ ότι η ορθή αντίληψη του θέματος βρίσκεται κάπου στη μέση. Εγώ πρότεινα βελτιωτικά στην τροπολογία στην οποία ψηφίστηκε να υπάρξει κάποια εξαίρεση από τον ορισμό του αιώνιου φοιτητή στους ανθρώπους που έχουν ήδη ένα επιστημονικό κεκτημένο, δηλαδή έχουν ήδη ένα πρώτο πτυχίο, και για να βελτιώσουν το υπηρεσιακό ή το στάτους του στο εκπαιδευτικό, θέλουν να πάρουν ένα δεύτερο πτυχίο. Ναι. Πολλοί από αυτούς τους ανθρώπους φοιτούν στο ελεύθερο πανεπιστήμιο. Εκεί νομίζω ότι θα μπορούσαμε να υπάρχει έτσι η έννοια της παρατεταμένης, αν θέλετε, φοίτησης ή το να δίνουμε μαθήματα κατά διαστήματα. Γιατί έχουν ήδη το επιστημονικό κεκτημένο και δεν μπορούν να τους χαρακτηρίσεις αιώνιους φοιτητές με την έννοια ότι δεν διαφορούν για το γνωστικό αντικείμενο και έχουν να εμφανιστούν με την έννοια που είπε προηγουμένως και η κυρία Ρεπούση, δεν συμμετέχουν ούτε καν, δεν δηλώνουν καν μαθήματα σε εξεταστικές διαδικασίες. Αυτοί είναι οι άνθρωποι που έχουν επαγγελματικές υποχρεώσεις, είναι ενδεχομένως κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι εργάζονται στα σώματα ασφαλείας, βρίσκονται μακριά από τον τόπο που βρίσκονται τα πανεπιστήμια και εκτιμώ ότι θα μπορούσαν να εξαιρεθούν. Πρόκειται για διοικητικές εγγραφές, όπως είπε προηγουμένως και ο κύριος Κουράκης. Δεν έχουν δικαίωμα σε κοινωνικές παροχές, δεν δικαιούνται ευπάσω, δεν έχουν πρόσβαση στις φοιτητικές αιστείες. Εκτιμώ δηλαδή ότι ένας περιορισμένος αριθμός εξ αυτών, αν υπήρχε μέσα στις αίθουσες των πανεπιστημίων, δεν θα επιβάρυναν το εκπαιδευτικό σύστημα. Σε κάθε περίπτωση όμως, πραγματικά η ύπαρξη των φοιτητών αυτών στα Μητρώα λειτουργούν εις βάρος της αξιολόγησης των ίδιων των εκπαιδευτικών ιδρυμάτων. Μπορεί να μην συνεπάγονται παροχές, αλλά ο αριθμός των φοιτούντων, ο μέσος όρος της διάρκειας σπουδών, επιδρά στην αξιολόγηση, γι' αυτό και πολλά από τα ελληνικά πανεπιστήμια, παρά το γεγονός ότι γίνεται ένα σοβαρό έργο από τους ανθρώπους και το σύνολο της εκπαιδευτικής κοινότητας, βρίσκονται τόσο χαμηλά στην παγκόσμια αξιολόγηση. Και αυτό πως βαίνει βάρος των πανεπιστημίων των ίδιων. Λοιπόν, θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά για την συζήτηση που είχαμε. Να πούμε καλή σχολική χρονιά και πάλι στα παιδιά που ξεκίνησαν. Και εμείς, κυρίες και κύριοι, καθώς σας αποχαιρετούμε, να παρακολουθήσουμε τι είπαν οι βουλευτές που δεν ήταν σήμερα κοντά μας. Τηλεονόμος, καλό σας βράδυ. Όσον αφορά καταρχάς αυτό που ο τίτλος του νομοσχεδίου περιγράφει,
δηλαδή την ίδρυση και οργάνωση του Συμβουλίου Εθνικής Πολιτικής για την Παιδεία, ενός συμβουλίου το οποίο θα αποτελείται από τους διατελέσαντες υπουργούς παιδείας. Πρόκειται ασφαλώς για ένα ενδιαφέρον εγχείρημα. Για έναν θεσμό ο οποίος θα μπορούσε κάτω από προϋποθέσεις να συντελέσει ουσιαστικά στην εμπέδωση της συνέχειας στην εκπαιδευτική πολιτική. Ευχόμαστε να αποδώσει. Δεν πρέπει όμως να μας διαφεύγει ότι η διαμόρφωση μιας πολιτικής για την παιδεία με χαρακτηριστικά την συνέπεια, τη συνέχεια, τη συγκεκριμένη στόχευση και την αποτελεσματική σχεδίαση και εφαρμογή δεν μπορεί παρά να είναι αποτέλεσμα μιας ευρύτερης κοινωνικής συνένεσης, μιας ευρύτερης κοινωνικής συστράτευσης σύμφωνα πάντα με τη βαριά πολιτιστική και ευρύτερα πνευματική κληρονομιά μας, με τη βασική επιταγή για ουσιαστική μόρφωση του ελληνικού λαού και με ένα συγκεκριμένο, σταθερό και αποτελεσματικό παραγωγικό μοντέλο ανάπτυξης της χώρας μας. Γιατί η παιδεία είναι ο καθαρότερος και διόλου παραμορφωτικός καθρέφτης της κοινωνίας, ενώ ταυτόχρονα είναι και ο βασικότερος διαμορφωτής της. Δυστυχώς όλοι μας, από τη θέση του γονέα, του εκπαιδευτικού, ακόμα και του μαθητή, έχουμε γίνει μάρτυρες μιας διαρκούς ανακολουθίας και κοροϊδίας από τις πολιτικές ηγεσίες του Υπουργείου Παιδείας τις τελευταίες δεκαετίες. Το μόνο σταθερό σημείο που μπορεί να διακρίνει κανείς είναι η συνεχής τροποποίησης ενός κλινικά νεκρού εκπαιδευτικού συστήματος με το μανδύα της μεταρρύθμισης, αλλά με μόνο πραγματικό στόχο την εξυπηρέτηση ιδιωτελών συμφερόντων. Σε καμία περίπτωση δεν μπορούμε να θεωρήσουμε δεδομένο ότι η σύσταση του ΣΕΠΟΠ θα επιλύσει με τρόπο διαρκή και μόνιμο τις ζωφερές δυσχέρειες του ελληνικού εκπαιδευτικού συστήματος. Ωστόσο, δεν είμαστε αρνητικοί στη δημιουργία αυτού του νεοσύστατου οργάνου, ευελπιστώντας ότι όντως θα αποτελέσει το πρώτο σκαλοπάτι για έναν ουσιαστικό, επικοδομητικό και δημοκρατικό διάλογο και μια γόνιμη προσπάθεια για την επίλυση κάποιων από τα πολλά προβλήματα που ταλανίζουν το εκπαιδευτικό μας σύστημα. Παρ' όλα αυτά, θα θέλαμε να επισημάνουμε την ανάγκη διεύρυνσης του Εθνικού Συμβουλίου για την Παιδεία. Συγκεκριμένα, θεωρούμε αυτονόητη τη συμμετοχή σε αυτό εκπροσώπων όλων των φορέων που εμπλέκονται στην εκπαιδευτική διαδικασία και κυρίως από την εκπαιδευτική κοινότητα. Είναι αδιανόητο η χάραξη εθνικής πολιτικής για την παιδεία να προχωρήσει ουσιαστικά έχοντας αποκλείσει ανθρώπους που συμμετέχουν καθημερινά στην εκπαιδευτική διαδικασία. Το συγκεκριμένο σχέδιο νόμου, λέτε, έρχεται να καλύψει με απλό τρόπο ένα μεγάλο συνέλλειψη. Υπάρχει η λέξη γενό, η οποία δεν έχει τεθεί εδώ. Και κάπου αλλού υπάρχει και άλλη λέξη η οποία έχει παραλυφθεί, δείγμα της προχειρότητας συντάξεως του κειμένου αυτού. Και μετά πάλι ευχολόγια και ελπίδες για συνενετική προσέγγιση. Τι συνενετική προσέγγιση? Όλων των δυνάμεων. Ποιων δυνάμεων? Άλλες δυνάμεις δρούν ανθεληνικά και άλλες δρούν εθνικά. Πώς είναι δυνατόν να υπάρξει προσέγγιση? Κανείς δεν ομονοεί όσον αφορά το κοινό συμφέρον του έθνους, την κοινή πορεία για την προσπάθεια του έθνους μας να επιβιώσει και να μεγαλουργήσει. Διάλογο, συνεννόηση και τα λοιπά. Προσπαθούμε, λέτε, να κάνουμε ένα βήμα. Μπορούμε να είμαστε αισιόδοξοι. Ανταπόκριση στις αυξημένες δίκαιες προσδοκίες των πολιτών. Αυτά είναι ξύλινος λόγος. Για την ίδρυση και οργάνωση του Συμβουλίου Εθνικής Πολιτικής και οι λοιπές διατάξεις. Αναφέρεται βεβαίως και στην αιτιολογική έκθεση ότι θα δημιουργηθεί ή συγκροτείται ένα συμβουλευτικό όργανο γύρω από τον Υπουργό Παιδείας και το αιτιολογικό αυτής της κατεύθυνσης είναι να αξιοποιηθεί το απόθεμα εμπειρίας των Υπουργών Παιδείας κτλ. Με στόχο τι? Την διασφάλιση της συνέχειας στην εφαρμοζόμενη πολιτική για την παιδεία. Αφού, όπως αναφέρεται και μέσα στην αιτιολογική έκθεση, βασική παθογένεια στην παιδεία, της παιδείας αν θέλετε, είναι πιο καταδεικνύεται ή αναδεικνύεται η αποσπασματική αντιμετώπιση και έλλειψη μακροπρόθεσμου σχεδιασμού που δεν επέτρεψαν τη δημιουργία ενός σταθερού και αξιόπιστου συστήματος και άλλα πολλά όπως αναφέρονται μέσα στη εισηγητικά. Δεν νομίζω κανένας να διαφωνεί σε αυτήν την αίθουσα ότι δεν υπάρχει συνέχεια σε μια συγκεκριμένη πολιτική, διαχρονικά, αν θέλετε, με την μεταπολίτευση και εντεύθεν με διαδοχικές κυβερνήσεις Νέας Δημοκρατίας και ΠΑΣΟΚ, είτε σε κυβερνήσεις των τελευταίων ετών ή όπως και η σημερινή, που δεν εφαρμόζουν μια συγκεκριμένη πολιτική στον χώρο της παιδείας.